Τι μου λες, τι διακοπές πήγες καθόλου φέτος? Πήγαμε νησά. Α, πού? Πήγαμε Πάρο, πήγαμε Ήο Ναι. και Σαντορίνη. Nice. Τέλειο. Τέλειο όμως. Αλλά δεις τι πάθαμε εκεί πέρα. Τι έγινε? Νοικιάζουμε ένα μηχανάκι μια μέρα να πάμε στην παραλία. Εκεί που πάμε, σταματάει το μηχανάκι. Μέσα στη μέση του πουθενά. Κοιτάμε από εδώ, κοιτάμε από εκεί, τίποτα. Πλαστικό. Για να μην έχουμε μαζί τίποτα, ούτε νερό, ούτε κάτι να τσιμπήσουμε, ούτε καν μια τρόμπα. Τρόμπα. Ε, Τρόμπα. για πες τελικά φτάσατε. Φτάσαμε κακήν κακό με το stop. Μας πήρε ένας με ένα αγροτικό, με μια καρότσα από πίσω. Φτάνουμε στην παραλία, καθόμαστε, δεν είχε πολύ κόσμο, είχε μερικές παρέες και γνωρίζουμε κάτι παιδιά. Τι παιδιά? Βολιώτικα, τι παιδιά, φλιτς. Και αρχίζουμε να μιλάμε και λοιπά και να μου κολλάει ένας τόσο κάγκουρας, τόσο με σήμα το μάρσιπο που στο τέλος δεν άντεξα και του λέω άσε μας ρε τρόμπα. Τρόμπα. Αποκουφάθηκε. Τρόμπα. Τρόμπα. Τρόμπα.